ξαναδούμε, πάμε FC Charity Match. Να τους δώσω λίγο έτσι τυράκι. Να δώσω λίγο τυράκι. Δεν ξέρουμε ρε παιδί, δεν ξέρουμε. Πώς δεν ξέρουμε? Αφού μιλήσαμε λίγο έτσι γι' αυτό. Δεν ξέρω τι θα πες, αν θες να πω. Υπάρχει πιθανότητα να γίνει φέτος, chat. Αυτό, εντάξει. Υπάρχει πιθανότητα να γίνει φέτος. Για να δώσω και το πιο ακραίο, ότι υπάρχει πιθανότητα να γίνει εκτός Θεσσαλονίκης. Εντάξει, τώρα λες πολύ πρώιμα πράγματα όμως. Ναι. Ωριακά τα έχουμε κάνει μια κουβέντα, εντάξει. Ναι. Δηλαδή μην τα δέσετε και κόμπο. Μην τα δέσετε και κόμπο, ναι, αλλά θετικοί είναι όλοι τέλος πάντων αυτοί που το συζητάμε να γίνει. Τώρα αλήθεια, chat. Δεν έχει κανονιστεί κάτι, μάμου η μπαλ, αλλά εάν κάναμε ένα charity game στην Αθήνα, τώρα, λέω εγώ τώρα, πιστεύετε ένα γήπεδο τώρα με full content creators, έτσι όλη την Αθήνα ξέρω εγώ, θα έρθει, τι να σου πω, όλους τους ξέρουμε ρε φίλε, τώρα να λέω ονόματα. Πού, στο charity? Ναι. Καλά, λέω ότι άμα γίνει στην Αθήνα. Ναι, εντάξει, άμα το κάνουμε Αθήνα, καταλαβαίνετε τώρα τι μπορεί να γίνει. Ναι, θα σκάσουν όλοι. Εντάξει, και στη Θεσσαλονίκη όταν έγινε πάλι τους φέραμε, ας πούμε. Ναι. Αλλά στην Αθήνα είναι ακόμα πιο εύκολο κιόλας. Γιατί εκεί πρέπει να ρυθμίσουν και τα προγράμματά τους. Εντάξει, κάποιοι δεν μπορούσαν. Ναι. Δηλαδή τώρα, άμα γίνει Αθήνα. Η ερώτηση μου είναι άλλη όμως. Πόσο κόσμο πιστεύεις μπορεί να μαζέψεις σε ένα τέτοιο charity game? Θα σου πω. Γενικά το στο γήπεδο. Ναι, αλλά charity θα σου πω και θα στο αιτιολογήσω κιόλας. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, επειδή ήδη παίζουμε 3 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, σαν μπαμ, ούτως ή άλλως το χαμηλότερο μέσο όρο που μπορούμε να έχουμε τον έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Γιατί πλέον δεν είναι τόσο special να μας δει κάποιος στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Όταν πήγαμε στην Ξάνθη, βάλαμε σε φιλικό. Στην Καβάλα. Βάλαμε σε φιλικό 1.500-2.000 άτομα. Ναι. Οπότε αυτό εμένα μου λέει, και όταν πήγαμε σε ένα άλλο χωριό πιο έξω που ήταν, είχε πάλι 1.000 άτομα. Ναι. Οπότε εμένα αυτό μου λέει ότι ακόμα και να είναι κατάλαβες, μια πιο μικρή πόλη, μόνο που πάμε σε μια πόλη, ρε μπρο, έρχονται όλοι γιατί είναι η πρώτη φορά που θα μας δουν. Οπότε πιστεύω ότι άμα πάμε Αθήνα για charity game κιόλας, με όλους τους creators τώρα εκεί, θα δώσω ένα wild τέτοιο, αλλά εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να βάλουμε 5K. 5K δεν είναι wild ρε μπρο. Τι είναι wild, πόσα ρε μπρο θα βάλουμε? 10K. Το γαμάς ρε μπρο. Το γαμάω λες. Το γαμάς, τι 10K είπαμε. 10K με όλους τους creators τώρα σου λέω. Εντάξει, όχι, 10K νομίζω υπερβάλλεις πάρα πολύ. Δηλαδή το 5K για μένα. Μαλακή έκανα κάρτα. Τι ονόματα θα θέλατε να δείτε chat σε ένα charity game εκεί Athens? Πείτε έτσι καν. Πιστεύω ότι όλους μπορούμε να τους φέρουμε. Όσοι είναι στο YouTube community μπορούμε να τους φέρουμε. Και πιστεύω ότι μπορούμε να φέρουμε και rappers. Τώρα σκέψου Ιβάν. Ναι, θα έλεγε. Εντάξει, αν το κάνουμε Αθήνα πρέπει και rappers. Ναι, εντάξει. Σνίκαρο θα πούμε σίγουρα. Καλά, ο Σνίκ δεν νομίζω να σκάσει. Ο Ιβάν θα σκάσει όμως.